αμέσως μετά πάμε Πειραιά. Τώρα δεν ξέρω αν βγάλουμε το Πειραιά, αλλά αναμένεται να τον βγάλουμε. Απλά είναι τόσο ωραία παιδιά. Και επιτέλους σε αυτή την καταγραφή που κάνουμε μέχρι τώρα των βίντεο με τα πλοία, τέλος πάντων με τα βίντεο με τα πλοία τώρα που κάνουμε από πέρσι, μάλλον αυτή θα είναι η πρώτη φορά που καταφέραμε να βγάλουμε όλα τα λιμάνια. Και σας ευχαριστούμε πάρα πολύ. Απλά απολαύστε τώρα.